Αριθμό. Το 1188, ενώ ο λόγος μας βγάζει το άπειρο. Αν το άπειρο το γυρίσουμε έτσι, τι μας βγάζει? Το 8. Όλο μαζί. 11, 8, 8, 8. Τυχαίο, δεν νομίζω. Τζόνι. 11, 8, 8. Ο αριθμός πίσω από κάθε πληροφορία. Από τον ΟΤΕ. Κυρίες και κύριοι, χαίρετε. 6 άτομα, 5 άνδρες και 1 γυναίκα συνελήφθησαν στην κατηγορία της συμμετοχής σε τρομοκρατική δραστηριότητα μετά από αστυνομική επιχείρηση σε διαμερίσματα στο Χολαργό και τη Νέα Ιωνία Βόλου. Μεταξύ των συλληφθέντων είναι και 3 άτομα, ο Γιώργος Νικολόπουλος, ο Νταμιάνο Μπολάνο και ο Χρήστος Τσάκαλος, που καταδικάζονταν με εντάλματα σύλληψης για συμμετοχή στην τρομοκρατική οργάνωση συνωμοσία των πυρήνων της φωτιάς. Στο διαμέρισμα του Βόλου κατασχέθηκαν μεταξύ άλλων 3 καλάζνικοφ, 7 πιστόλια, 1 περίστροφο, σφαίρες, αστυνομικές στολές και ασύρματοι. Από το διαμέρισμα του Χολαργού είχε προσαχθεί αρχικά η οποία τελικά αφέθηκε ελεύθερη. Με κομμένη την ανάσα παρακολουθεί ο πλανήτης της εξελίξης στην Ιαπωνία, καθώς τα ξημερώματα σημειώθηκαν 2 νέες εκρήξεις στο πυρηνικό εργοστάσιο της Φουκουσίμα μετά από ισχυρό μετασυσμό. 11 άνθρωποι τραυματίστηκαν και 1 αγνοείται. Σύμφωνα με τις επίσημες ανακοινώσεις, τα επίπεδα ραδιενέργειας στο συγκρότημα είναι χαμηλά, όμως συναγερμός έχει σημάνει και για τον αντιδραστήρα 2 που απειλείται με τήξη, αφού το σύστημα ψήξης τέθηκε εκτός λειτουργίας. Σοκαριστικά είναι τα στοιχεία που ανακοίνωσαν οι αρχές για τις απώλειες από το πρωτοφανές τσουνάμι. Οι αγνοούμενοι φτάνουν στις 50.000, αφού μόνο σε μία πόλη οι αρχές αναζητούν 23.000 ανθρώπους. Σε περίπου 4.000 υπολογίζονται οι επιβεβαιωμένοι θάνατοι. Σοβαρότατες είναι και οι επιπτώσεις στην οικονομία της χώρας, με το χρηματιστήριο να χάνει περισσότερες από 6 μονάδες. Υψηλά κέρδη σημειώνει σήμερα το ελληνικό χρηματιστήριο σε μεγάλη πτώση το spread στα ομόλογα μετά την απόφαση των ηγετών της Ευρωζώνης να ελαφρύνουν τους όρους των δανείων της χώρας μας. Την προσήλωση της κυβέρνησης στη συνέχιση της δημοσιονομικής προσαρμογής επανέλαβε ο Υπουργός Οικονομικών Γιώργος Παπακοσταντίνου από τις Βρυξέλλες, όπου συνεδριάζει το Eurogroup. Είναι πολλά ακόμη αυτά που πρέπει να γίνουν, δήλωσε ο Γερμανός Υπουργός Οικονομικών Σόιμπλε, προσερχόμενος στη συνεδρίαση, ενώ ο Jean-Claude Trichet στο περιοδικό Der Spiegel αφήνει ανοιχτό το ενδεχόμενο ευνοϊκότερων ρυθμίσεων για τις χώρες με υψηλό χρέος, εφόσον είναι συνεπείς στις υποχρεώσεις τους. Για τις αποφάσεις που ελήφθησαν στη Σύνοδο Κορυφής ενημέρωσε τον πρόεδρο της Δημοκρατίας ο Πρωθυπουργός. Ο κ. Παπανδρέου τόνισε ότι η Ελλάδα έχει κάνει πολύ σημαντικά βήματα χάρη στις θυσίες του ελληνικού λαού, οι οποίες επιβραβεύονται, ωστόσο έχουμε ακόμα πολλά να κάνουμε προς το καλύτερο, με τον πρόεδρο της Δημοκρατίας να συμφωνεί. Κατά την έξοδό